Μνήμην επιτελούμε, αδελφοί μου, της Αγίας Μεγαλομάρτυρος και εις Αποστόλου Φωτεινής. Η Αγία μας δεν είναι απλά μεγάλη Αγία διότι μαρτύρησε ενώπιον βασιλέων. Δεν είναι μεγάλη Αγία γιατί πήγε στον Έρωνα και του είπε «Ήθελα να σε διδάξω την πίστη στο Χριστό». Αυτά είναι τίποτα μπροστά στην μεγάλη συνάντηση που είχε με τον Κύριο. Είναι από τους Αγίους εκείνους που την αναφέρει το Ευαγγέλιο και δει ο Μέγας Ευαγγελιστής της αγάπης, ο Ιωάννης. Αφιερώνει σχεδόν 30 στίχους στην συνάντησή της με τον Χριστό. Και η συνάντηση θυμίζει ότι ο Κύριος, το δεύτερο πρόσωπο της Παναγίας Τριάδος, είναι η πηγή κάθε αγαθού. Η πηγή, αδελφοί μου, μας θυμίζει το νερό. Είδωρ το ζών γράφει η εικόνα της Αγίας που έχουν φιλοτεχνήσει οι πατέρες από το Άργος της Μονής της κατακεκριμένης. Είναι αυτό το είδωρ το ζών ο Χριστός έχουν γράψει και έχουν απόλυτο δίκαιο. Όταν ζήτησε νερό ο Χριστός και η Σαμαρίτης του λέει «Μα πώς ζητάς νερό?» Από μία αμαρτωλή και αλλοεθνή που έχουν κόντρα οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες. Και προχωράει ο διάλογος και λέει «Ναι μεν έχουμε κόντρα, αλλά λες εσύ ότι θα μου δώσεις είδωρ, ζών, είδωρ ζωντανό δηλαδή, που θα με κάνει να ξεδιψάσω αιώνια. Πώς θα αντλήσεις το είδωρ από το πηγάδι τούτο του Ιακώβ, αφού δεν έχεις άντλημα, δεν έχεις σκεύος να ανεβάσεις το είδωρ?» Και ο Κύριος της λέγει ότι εγώ είμαι το είδωρ το ζών, ο Ιησούς Χριστός. Και για να δούμε την βαθύτητα των νοημάτων, τη λεπτότητα του χαρακτήρους και του τρόπου που ο Χριστός προσεγγίζει και αγαπά θυσιαστικά τον άνθρωπο, θα δώσουμε το λόγο στον Ιερό Χρυσόστομο, στην εξέχουσα αυτή προσωπικότητα, στον Μέγα Κήρυκα, στον πραγματικό ποιμένα, στον διάκονο επίσκοπο. Και λέγει ο Άγιος Ιωάννης στην ομιλία την πρώτη, την τρίτη περί δημιουργίας, λέγει το εξής: διότι λέει είναι τέτοια η φύση των πνευματικών υδάτων, δηλαδή να αυξάνονται όπως λέει στο προηγούμενο στίχο και η ορμητικότητα να αυξάνεται και να πληθύνονται τα ύδατα, και αυτή είναι η δόξα της δημιουργίας. Όσο θα θελήσει, λέει κανείς, να αντλήσει με αυθονία τα ύδατα απ' εδώ, από την πηγή, τόσο περισσότερο αναβλύζει και αυξάνει η πνευματική χάρις. Ποια μεγαλύτερη χάρη θα μπορούσε να έχει η Σαμαρίτης Φωτεινή από το να γνωρίσει τον Μεσσία Χριστό, τον αναμενόμενο σωτήρα και λυτρωτή του αρχαίου και του νέου Ισραήλ? Αυτή την χάρη την βλέπουμε να εσαρκώνεται σε έναν στίχο του Ιωάννου του Ευαγγελιστού, ένα καταπληκτικό στίχο που μας θυμίζει την πηγή. Διότι αυτό και ο Χριστός έλεγε: εάν κάποιος διψά, ας έρθει προς εμέ και ας πίνει. Όχι ας πιει μια φορά, ας πίνει συνεχώς. Όποτε διψά ο χριστιανός, σε ποιον θα τρέξει? Στον Χριστό. Όλοι οι άλλοι, αφανείς και επίσημοι, σημαντικοί και ασήμαντοι, θα μας απογοητεύσουν. Μπορεί και οι γονείς και οι φίλοι
και ο σύζυγος την σύζυγο ήταν άποδο να απογοητεύσουν. Τα παιδιά μας μπορεί